Και εκεί που πήγαινα μου λένε κάνε λίγο δεξιά, κάνω δεξιά και όπως γυρίζω πίσω έτσι να δω τι θέλουνε, μου κάνουνε με το σπρέμι έτσι στη μούρη και λιποθυμάω εγώ. Και ξυπνάω μετά από μία ώρα και μου είχαν πάρει ρούχα, μου είχαν πάρει λεφτά, μου είχαν πάρει κάτι τυρόπιτες που είχα πάρει για κολατσιό. Άρχισαν και κάνουν και τέτοια. Καλύτερα να με σκοτώνανε και εμένα παρά να μου πάρουν τις τυρόπιτες. Γιατί να σε σκοτώσω, καλέ. Τα άλλα γίνονται όλα, άνθρωπος τα κάνει. Τι λέτε κυρία μου, ήταν οι τελευταίες τυρόπιτες αυτές. Επειδή εγώ πηγαίνω κάθε πρωί από τον ίδιο και παίρνω, γιατί όλη μέρα είμαι μέσα στο ταξί. Ναι. Άμα δεν φάω κάτι, να κρατηθώ. Καλά βρε παιδάκι μου, τώρα για το αυτό δεν γίνεται. Πάνε παλού και πάρει κάτι. Μια μέρα είναι, θα περάσει. Ναι, αλλά αυτός έχει πολύ καλό φίλο. Καλά, ας έχει. Μια μέρα φάει ένα άλλο κάτι. Δεν έχετε ακούσει που λένε δείξε μου το φίλο σου να σου πω ότι τυροπιτάς είσαι. Ναι. Αυτός έχει πολύ καλό φίλο και είναι ο πρώτος στη Θεσσαλονίκη. Πού είναι αυτό, σε ποιο μέρος είναι? Κάτω στο Βαρδάρι. Στο Βαρδάρι. Ναι. Ο τυροπιτό. Το σκέφτομαι και κλαίω. Τι να κάνω τώρα. Ο τυροπιτό. Το σκέφτομαι και κλαίω. Ο Τυροπιτούμπας λέγεται το μαγαζί αυτό που σας είπα. Ναι. Στο Βαρδάρι είναι νούμερο 3 σε προτίμηση. Είναι πρώτο ο Μπουγατσόλας και δεύτερο Πενιρλιάρης. Αλλά όλα σε μένα τυχαίνουνε. Μια άλλη φορά πάλι δεν με είχαν ληστέψει πριν 2 χρόνια. 4 άτομα. Ήταν ένας Ιταλός, ένας Γερμανός, ένας Ρώσος και ένας Πόντιος. Και πέσανε στη ζούγκλα. Καλά, οι Πόντιοι είναι καλοί άνθρωποι. Οι Ρώσοι δεν ξέρω, αλλά εδώ καλοί άνθρωποι είναι. Καλοί είναι, αλλά πέσανε στη ζούγκλα εκεί στο κέντρο. Γινότανε κομφούζιο. Πολύ κίνηση. Η ζούγκλα, πώς λέμε, έχουμε γίνει ζούγκλα. Ναι. Ξέρετε. Και τους πιάσανε οι κανίβαλοι και θέλαν να τους φάνε. Και αυτοί για να γλιτώσουνε μπήκανε στο ταξί το δικό μου και λέει σε μια δόση ο Ιταλός Λατομείο λατέστα παραφέστα της Λάρισσας, το θυμάσαι τον Παραφέστα? Ναι, πώς το θυμάμαι. Αυτός ήταν πρώτος ξάδερφος του Παραφέστα. Και μου την πέσανε και οι 4 και τι μου κάνανε, αν έχεις το Θεό σου. Ανοίξανε το καπό μπροστά και βγάλανε όλες τις τσιμούχες. Δεν μου αφήσανε τσιμούχα για τσιμούχα. Εν τω μεταξύ αυτές ήταν και χαλασμένες και... Ναι, και είχαν γίνει τσιμούχλες. Είχε πιάσει μούχλα, ξέρεις, από την υγρασία. Και μου πήρανε όλες τις τσιμούχες. Τώρα τι να τις κάνουνε δεν ξέρω.